Εδώ είμαστε για να ανοίξουμε και την συζήτηση γύρω από τις ουρολογικές παθήσεις. Αφορά πολύ μεγάλη μερίδα του πληθυσμού, αλλά δυστυχώς ο κόσμος δεν ενημερώνεται όπως πρέπει. Γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν είναι λύση στο διαδίκτυο να αναζητάμε απαντήσεις και αν πρέπει να πάμε στο γιατρό, αν πρέπει να πάμε στον ειδικό. Γι' αυτό και εμείς τους έχουμε εδώ, τους έχουμε μαζί μας με τη σφραγίδα και του Crete Enter Clinic για να συζητήσουμε όλα αυτά που αφορούν τις ουρολογικές παθήσεις. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είναι η κυρία Ειρήνη Παιδιαδίτη, λοιπόν, χειρούργος ουρολόγος ανδρολόγος και ο κύριος Γιώργος Αυγενάκης με την ίδια ιδιότητα, χειρουργός ουρολόγος ανδρολόγος. Και η αλήθεια είναι ότι οι ουρολογικές παθήσεις, κυρία Παιδιαδίτη, είναι ένα μεγάλο κομμάτι που ενδεχομένως κάποιοι να μην του έχουν δώσει την προσοχή που πρέπει. Και όταν λέω κάποιοι, δεν εννοώ από το χώρο της επιστήμης, εννοώ από τον κόσμο, ο οποίος λίγο τα προσπερνάει κάτι τέτοια. Σωστά, αυτό είναι σωστό. Βεβαίως οι ουρολόγοι είμαστε μία από τις πολύ σημαντικές ειδικότητες. Ο προστάτης προστατεύει τους άντρες μέχρι κάποια ηλικία. Μετά πρέπει να τον προστατεύουν. Να ξεκινήσω από το βασικό που γνωρίζει ο κόσμος για τον προστάτη. Είμαστε μία ειδικότητα που είμαστε πάρα πολύ σημαντικοί στα πλαίσια του τακτικού ελέγχου. Δηλαδή στο ότι πρέπει ο κόσμος να ξέρει τι μπορούμε να κάνουμε και να τους βοηθήσουμε και γιατί πρέπει να κάνουν προληπτικό έλεγχο. Κύριε Βιεννάκη, αυτός ο προληπτικός έλεγχος έχει μπει στη ζωή μας και επειδή έχω την αίσθηση ότι στις γυναίκες έχει μπει λίγο περισσότερο το τακτικός έλεγχος, δεν ξέρω αν οι άνδρες κάνουν τακτικό έλεγχο. Ευτυχώς τα τελευταία χρόνια και μετά από το ίντερνετ λίγο έχουν παρακινηθεί ο κόσμος και πραγματικά ο άντρας αρχίζει σιγά σιγά και ψάχνεται, πάει στο γιατρό του, πάει στον ανδρολόγο του, θα το συζητήσει, θα το βρει. Έτσι κι αλλιώς ένας άντρας μετά τα 40 πρέπει να αρχίζει να υποψιάζεται. Φτάνοντας τα 50 πρέπει υποχρεωτικά μια φορά το χρόνο να κάνει τον έλεγχό του, να έχει το ραντεβού του με τον ουρολόγο του, να έχει μια καλή επαφή μαζί του, να συζητάει, να πρέπει να συζητάει, μην θεωρήσει ταμπού. Αχ, είδα αυτό, αλλά άστο, μωρέ, να το δούμε. Να μην υπάρχει ντροπή. Ναι, πρέπει να είναι κοντά, πρέπει να είναι κοντά. Δηλαδή βλέπουμε στα γιατρία μας, σίγουρα και η Ειρήνη θα το βλέπει και αυτή, ότι έρχονται εδώ και ένα χρόνο, εδώ και δύο χρόνια, πράγματα που τελικά είναι λίγο αργά φτάνουν. Ο άντρας αυτή τη στιγμή, στο 2019, δεν πρέπει να αφήνει τον εαυτό του μακριά από τον ουρολόγο του. Μια φορά το χρόνο, του ραντεβού του, δεν είναι κάτι, είναι 40 λεπτά και πραγματικά είναι... Είναι πάρα πολύ βασικό. Κύριε Παιδιαδίτη, αφορά όμως και τις γυναίκες ουρολογικός έλεγχος. Βεβαίως, με προλάβατε. Ήμουν σίγουρη. Ουρολόγοι, άρα ούρα, άρα ουροποιητικό, άρα ουροποιογεννητικό. Βεβαίως και οι γυναίκες κάνουμε ουρολιμόξεις, κάνουμε κυστίτιδες, κάνουμε ουριθρίτιδες, κάνουμε ακράτειες. Κάνουμε προβλήματα, αυτό το λέμε εμείς ιατρικά πιελικού εδάφους. Δηλαδή η κύστη μας μπορεί να κρεμάσει, η ουρήθρα μπορεί να μας προδώσει. Πάρα πολλές γυναίκες μετά που γεννάνε, μετά από το δεύτερο ή τρίτο παιδί λόγω της εμμηνόπαυσης έχουν προβλήματα. Οι μικρές πιτσιρίκες έχουν ουρολιμόξεις. Όπως είπα πριν, μετά την εμμηνόπαυση μπορεί να κάνουμε ακράτειες. Δεν είναι λύση η σερβιέτα τένα. Ναι, μεν διαφημίζεται, αλλά δεν είναι αυτή η λύση, γιατί υπάρχει λύση, είναι... Είναι το χαλάκι, είναι το πρόβλημα κάτω από το χαλάκι που λέμε. Ακριβώς, υπάρχει ταμπού, όπως και με τους άντρες υπάρχει ταμπού για αυτή την περιβόητη φοβερή εξέταση που κάνουμε εμείς οι ουρολόγοι και δεν μπορεί να λείπει από έναν άντρα από μία ηλικία. Και μετά έτσι και οι γυναίκες κρύβουν αυτό το πρόβλημα, γιατί αφού υπάρχουν οι σερβιέτες... Και μου το είπε και η γειτόνισσα ότι αυτή η σερβιέτα είναι καλύτερη από την άλλη. Σαφώς δεν μπορώ να λύσω το πρόβλημα, δεν μπορώ να πάω στον ουρολόγο, δεν χρειάζεται να πάω κάπου. Έτσι λοιπόν, εμείς σαν ουρολόγοι βλέπουμε γυναίκες, βλέπουμε άντρες, βλέπουμε παιδιά μετά τα 14. Και μπορούμε να δώσουμε λύσεις και πέρα από την πρόληψη που είπαμε και με τον Γιώργο, να μπορούμε να βοηθήσουμε σε οποιοδήποτε πρόβλημα υπάρχει με το ουροποιογεννητικό τους. Όλο το ουροποιητικό και το γενετικό τους σύστημα. Το ουρολογικό λοιπόν τμήμα του Crete Enter Clinic έχει έτσι, και εξειδικευμένο προσωπικό και εσάς και άλλους επιστήμονες, αλλά και όλη την τεχνογνωσία, αν θέλετε, για να κάνει κάποιο έλεγχο. Γιατί αμέσως μετά την πρόληψη έρχεται η διάγνωση, κύριε Αυγενάκη. Και νομίζω ότι πλέον έχουμε περάσει μια εποχή που η διάγνωση έχει πολλά εργαλεία στα χέρια της. Πραγματικά, και σε αυτή θα ήταν η ώρα να ευχαριστήσουμε τη διοίκηση της κλινικής. Πραγματικά έχει επενδύσει στο ουρολογικό κομμάτι. Έχουμε
τελευταίας τεχνολογίας μηχανήματα πραγματικά για τις βιοψίες μας, πολυπαραμετρική προστάτη, για τις κυστιοσκοπήσεις. Τα χειρουργεία μας πλέον μετά, πλέον διαγνωστικά θα αναφερθούμε και παρακάτω, διορυθρικά, τα τουρίς, τελευταίας γενιάς, όπου ναι, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε σχεδόν τα πάντα αυτή τη στιγμή. Mm-hmm. Και έχει μειωθεί, αν θέλετε, και το επώδυνο του πράγματος στα διαγνωστικά εργαλεία. Το ρωτώ χωρίς να γνωρίζω, αλλά έτσι απορίες που μπορεί και ο κόσμος να έχει τώρα που μας παρακολουθεί. Πρέπει να φύγει από το μυαλό μας η εποχή όπου θα κάνουμε μια κυστιοσκόπηση και ήταν πραγματικά το βάσανο του κάθε άντρα και της κάθε γυναίκας που και η γυναίκα πρέπει να κάνει. Πλέον υπάρχουν τα εύκαμπτα εργαλεία που πραγματικά δεν είναι τίποτα ανώδυνο, καθαρά 10 λεπτά είναι τίποτα παραπάνω. Mm-hmm. Όπως επίσης και τα χειρουργεία πλέον είναι μια βραδιά στην κλινική και σε ένα καλό περιβάλλον, ένα σωστό περιβάλλον, πιστοποιημένο, που πραγματικά βοηθάει και ξεκούραστα σε μια βραδιά ή σε αφήσει ένα πρόβλημα που σε ταλαιπωρεί χρόνια. Mm-hmm. Πολύ βασικό κομμάτι λειτουργεί στη θεραπεία, λοιπόν, κυρία Παιδιαδίτη, καινούργια εργαλεία. Και δεν ξέρω αν μπορούμε να μιλήσουμε και για ορολογικά νοσήματα τα οποία είναι περισσότερο τακτικά, αν θέλετε. Εγώ θέλω να τακτικά πω μπορεί να είναι και λάθος, μέσα σε εισαγωγικά το λέω. Πιο συχνά, για να το πω σωστά. Εγώ θέλω να συμπληρώσω στον Γιώργο ότι είμαστε από τις πιο μοντέρνες ειδικότητες. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που είμαστε ουρολόγοι, γιατί πραγματικά είναι μοντέρνα ειδικότητα. Δηλαδή δεν χρειάζεται μεγάλες νοσηλίες, δεν είναι επώδυνα τα χειρουργεία μας. Τα περισσότερα. Πραγματικά αυτό που λέει ο κόσμος ανέμακτα είναι σχεδόν ανέμακτα τα πιο πολλά. Mm-hmm. Και όπως είπε για το Credinger Clinic, πραγματικά είναι μια σύγχρονη κλινική και μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ, πάρα πολύ, γιατί είμαστε πολλοί ουρολόγοι στην κλινική. 11. Λοιπόν, όπου ο καθένας έχει ένα πιο εξειδικευμένο τομέα, όλοι κάνουμε όλη την ουρολογία. Μπορούμε να μας έχουν βοηθήσει με όλα αυτά τα εργαλεία και τα μηχανήματα που έχουν πάρει κυριολεκτικά τελευταίες τεχνολογίες. Το τουρις που είπε ο Γιώργος, ειδικά το τελευταίο που πήραν, ενώ έχουν αρκετά, το τελευταίο ήταν από τα πρώτα που ήρθε στην Ελλάδα. Mm-hmm. Πραγματικά τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί μας βοηθάνε με τα χέρια μας να κάνουμε τα πάντα και να μπορέσουμε να βοηθήσουμε, και πραγματικά ανταποκρίνεται και όλος ο κόσμος της Κρήτης. Mm-hmm. Γιατί βλέπει ότι καλύπτει όλη την γκάμα των ουρολογικών επεμβάσεων, ανδρολογικών επεμβάσεων και ουρογυναικολογικών επεμβάσεων. Mm-hmm. Σε αυτό που με ρωτήσατε. Άρα είναι και ποια είναι τα πιο έτσι, συχνά περιστατικά τα οποία έρχεστε αντιμέτωποι, αν μπορούμε να μιλήσουμε για τέτοιου είδους περιστατικά, δηλαδή αυτά που έχουν μια μεγαλύτερη συχνότητα. Κοιτάξτε, η καθημερινότητα για έναν ουρολόγο και για ένα ουρολογικό χειρουργείο είναι ο προστάτης. Το λεγόμενο τουρις, δηλαδή η διουρηθρική επέμβαση του προστάτη, δεν μιλάμε για ανοιχτή επέμβαση. Όλες αυτές οι κύλες που χειρουργούμε εμείς, υδροκύλοι, κυρσοκύλοι, οι περιτομές, απλές επεμβάσεις, η όγκη της κύστης. Στο ογκολογικό κομμάτι, η όγκη της κύστης, πραγματικά εκεί πρέπει να δίνουμε λίγο σημασία και να μην τα αφήνουμε πρόληψη. Το αιμαστογράφο είναι πρόληψη, πρέπει να πας στον ουρολόγο, το λέμε ή το ξαναλέμε, γιατί είναι κάτι που το αφήνουμε και όταν τον δούμε είναι λίγο προχωρημένο πλέον. Mm-hmm. Αυτό. Υπάρχει όλη η γκάμα των ογκολογικών χειρουργείων, δηλαδή οι ριζικές προστατεκτομές, οι νεφρεκτομές, η όγκη του νεφρού, η όγκη της κύστης. Η κλινική έχει όλα τα κατάλληλα μηχανήματα και εργαλεία ώστε να κάνουμε τις πέτρες. Mm-hmm. Εμείς ασχολιόμαστε και με τις πέτρες, τα νταμάρια των νεφρών και ούτω καθεξής. Λοιπόν, που ταλαιπωρούν τον κόσμο, λεγόμενος κολικός νεφρού. Κύριε Βιαννέκη, είπατε πριν για ένα πολύ συγκεκριμένο σύμπτωμα, αν θέλετε, μια εικόνα, το αίμα που μπορεί να δει κάποιος στα ούρα. Τι είναι εκείνο το οποίο πρέπει να μας παρακινήσει, και το ρωτάω αυτό, γιατί μπορεί να ακούγεται έτσι μια πολύ συνηθισμένη ερώτηση, αλλά όσοι δεν βρίσκονται στις ομάδες κινδύνου από άποψη ηλικιακή, ενδεχομένως να μην παρακινούνται και εύκολα από κάποιους. Δυστυχώς δεν υπάρχει πλέον ηλικία ομάδα σε σχέση με το αίμα. Κάποιος μας ξεκινάει από μικρές ηλικίες, όπου πρώτη αιτία δυστυχώς είναι το κάπνισμα. Οπότε κάθε φορά και σε όποια ηλικία για να είναι το αίμα, θα πρέπει να σε πάει στον ουρολόγο σου. Θα πρέπει να είσαι κοντά στον ουρολόγο σου. Δεν θα τα αφήνεις ότι εντάξει, μωρέ. Δηλαδή συνήθως είναι κάτι που το ξέρουν οι γειτόνιοι, ο φίλος, ο ξάδερφος, και ο γιατρός το μαθαίνει τελευταία. Κοντά στον γιατρό σου προλαμβάνεις πάρα πολλά πράγματα. Mm-hmm. Πριν είναι αργά. Άλλα συμπτώματα, ο πόνος ενδεχομένως. Μπορεί να μην πονέσεις ποτέ. Ποτέ. Ναι, και ειδικά όσο πιο ανώδυνη είναι μια αιματουρία, είναι τόσο πιο
ενδιαφέρον ογκολογικό έχει μετά. Mm-hmm. Και φαντάζομαι, κύριε Παπαδιαδίτη, συμφωνείτε σε αυτό που λέμε ότι το διαδίκτυο μόνο ζημιά μπορεί να κάνει. Γιατί νομίζω ότι υπάρχει μια τεράστια ενημέρωση, η οποία όμως μόνο ενημέρωση δεν είναι. Παραπληροφόρηση, θα το πω έτσι. Κοιτάξτε, υπάρχει, έχει τα καλά του και τα κακά του. Όλα έχουν τα καλά του και τα κακά του. Mm. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Ναι, ο γιατρός του ίντερνετ είναι ένα μεγάλο θέμα. Γιατί ό,τι διαβάσω, ότι βάλω το σύμπτωμα, μου βγάλει κάποια πράγματα από κάτω, άρα εγώ έχω καρκίνο του όρχη, καρκίνο του νεφρού. Εκεί πάει το μυαλό οποιοδήποτε διαβάζει. Αυτό είναι το αρνητικό της ιστορίας. Το θετικό είναι ότι αν ξέρει ο άλλος να επιλέξει αυτό που διαβάζει, καταλαβαίνει ότι πρέπει να πάει στο γιατρό. Γι' αυτό και εμείς κινιόμαστε και βγάζουμε τα site, και το κυριότερο μας βοηθάτε και εσείς πάρα πολύ, δημοσιογράφοι, διότι προσπαθείτε να ενημερώσετε τον κόσμο. Και πάει αλυσιδωτά μετά ότι και εμείς προσπαθούμε να λέμε ότι ναι, πηγαίνετε, ο γιατρός θα σας λύσει το πρόβλημα ή θα βρει τι συμβαίνει. Mm-hmm. Και από εκεί και πέρα πάντα υπάρχει λύση. Δεν είμαστε το 1950. Έχει προχωρήσει είμαστε πολύ το κομμάτι της θεραπείας. Ακριβώς. Και της θεραπείας και της διάγνωσης. Και να συνεχίσουμε, βέβαια, γιατί εγώ μιλάω πολύ, είναι γνωστό αυτό. Λοιπόν, ότι και όλες οι υπόλοιπες, όλη η υπόλοιπη γκάμα της ουρολογίας, πραγματικά ο κόσμος δεν ξέρει όλη αυτή την γκάμα. Είπαμε για τις ακράτειες, είπαμε για τους προστάτες, για τους νεφρούς, για τους όγκους κτλ. Είναι και όλο το κομμάτι το αισθητικό. Εμείς οι ουρολόγοι ασχολούμαστε και με το αισθητικό, πιο αισθητικό, των πλαστικών χειρουργών. Αισθητικές επεμβάσεις ή ανδρολογικές επεμβάσεις. Δηλαδή, η ανάπλαση του κόλπου. Mm-hmm. Των γυναικών. Ανήκει στους γυναικολόγους, ανήκει και σε εμάς. Υπάρχουν μηχανήματα που βοηθάνε πάρα πολύ τις γυναίκες σε πολύ μικρές ακράτειες κτλ. Υπάρχουν επεμβάσεις που κάνουμε εμείς τους άντρες για, εμείς λέμε φαλοπλαστικές, αλλά είναι μια αισθητική επέμβαση. Πώς μια γυναίκα θέλει να μεγαλώσει το στήθος της, mm-hmm. έτσι και ένας άντρας μπορεί να θέλει να μεγαλώσει το πέος του. Βεβαίως γίνονται και αυτές οι επεμβάσεις. Επεμβάσεις που έχουν να κάνουν με δυσμορφίες του πέους. Επεμβάσεις που έχουν να κάνουν με δυσμορφοφοβίες του ασθενή. Δηλαδή, εγώ βλέπω κάτι και δεν μου αρέσει. Πρέπει να πάω στο γιατρό να δω αν μπορώ να το διορθώσω. Ναι, είναι επεμβάσεις που γίνονται στην κλινική. Είναι και το αισθητικό λοιπόν κομμάτι που έχει αυτό πολύ μεγάλη σημασία. Έχει μεγάλη σημασία και όλοι στο ιατρείο μας τα αντιμετωπίζουμε, μας ρωτάνε. Και νομίζω, κύριε Βιέννη, και το κομμάτι της υπογονιμότητας. Γιατί πολλά ζευγάρια αναζητούν λύσεις, απευθυνόμενοι σε έναν ουρολόγο-ανδρολόγο, ψάχνοντας απαντήσεις, γιατί ενδεχομένως δεν μπορούν να τεκνοποιήσουν, δεν μπορούν να. Ναι, πραγματικά και σε αυτό είναι, θα μπορεί να σε αντιμετωπίσει και η Ειρήνη να σας πει μερικά πράγματα παραπάνω που ασχολείται χρόνια με το κομμάτι της υπογονιμότητας. Συνήθως αυτός που θα φτάσει στον ουρολόγο θέλει τη βοήθειά του και μπορούμε να δώσουμε πράγματα. Δηλαδή τις εποχές που πάλι ξεχνούσαν, άστο αυτό, εντάξει, τελείωσε, ότι τα αφήνανε όλα στην τύχη τους. Το πάντα φταίει η γυναίκα. Ναι, ότι τα αφήνανε πάντα, ναι, η γυναίκα φταίει, δεν κάνει παιδιά, τελείωσε. Όχι, έχει αλλάξει, ναι, και ο άντρας έχει σοβαρά προβλήματα, όπου όμως είναι αντιμετωπίσιμα. Mm-hmm. Οπότε μια επίσκεψη στον ουρολόγο μπορεί να δώσει πράγματα. Βεβαίως. Και υπάρχουν και όλες οι επεμβάσεις, όπως είπαμε. Η κυρσοκή. Η κυρσοκή, μια απλή επέμβαση πραγματικά μπορεί να σου δώσει πράγματα. Mm-hmm. Η βιοψία όρχη. Την αφήνεις. Ναι. Λοιπόν, νομίζω ότι το μήνυμα είναι ένα προς τον κόσμο, να κάνει τον τακτικό του έλεγχο, αν φυσικά υπάρχει κάποιο σύμπτωμα να το ψάξει, αν ακόμα και για κάποιο αισθητικό λόγο θέλει να πάει σε έναν ουρολόγο να το κάνει. Και νομίζω ότι μας προσφέρατε πολύ χρήσιμη πληροφορία. Σας ευχαριστώ. Και ότι όλα γίνονται στην Κρήτη. Και όλα γίνονται στην Κρήτη. Και στο Ηράκλειο και όπως είπαμε. Τελείωσε η εποχή που πρέπει να πάω στην Αθήνα. Αυτό έχει περάσει προπολού, ευτυχώς, για όλους μας τους κρητικούς, να βρίσκουμε τέτοιου είδους υπηρεσίες. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε και καλά. Εμείς ευχαριστούμε πολύ.